Γεια σας! Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ για μία ακόμη φορά. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για bronzers και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για τα πιο αγαπημένα μου bronzers για τη χρονιά του 2018. Έχω διαλέξει να σας δείξω 5 λατρεμένα προϊόντα, τα οποία είναι και από πιο οικονομικές εταιρείες και έχω και ένα το οποίο είναι τέρμα high-end, οπότε πάμε να τα δούμε και φυσικά περιμένω κάτω στα σχόλια να μου γράψετε δικά σας αγαπημένα bronzer ή αν έχετε να μου προτείνετε κάποιο το οποίο θεωρείτε ότι αξίζει να το δοκιμάσω. Θα ξεκινήσω όπως πάντα με το πιο οικονομικό από αυτά που έχω να σας δείξω. Είναι από την εταιρεία Wet n Wild και τη σειρά Mega Glow και λέγεται Contouring Palette και το έχω στην απόχρωση Dolce Leche. Είναι αυτό εδώ το προϊόν. Έχει μια τεράστια συσκευασία που καλύπτει σχεδόν όλη μου την παλάμη. Μέσα όμως έχει δύο προϊόντα και γι' αυτό είναι και τόσο μεγάλη η συσκευασία. Από τη μία πλευρά έχει το προϊόν για contouring και από εδώ έχει και μία πούδρα με την οποία μπορείτε να δώσετε φωτεινότητα στο βλέμμα σας, να σετάρετε concealer κλπ. Είναι ένα εκπληκτικό προϊόν. Το bronzer θεωρώ ότι είναι ιδανικό και για να κάνετε κοψίματα αλλά και για να ζεστάνετε όλο σας το πρόσωπο. Είναι ένα matte bronzer, όπως και η πούδρα είναι εντελώς matte. Δεν έχει μέσα κάποιο shimmer ή κάποια λάμψη έστω και διακριτική, είναι και τα δύο προϊόντα matte. Είναι ένα προϊόν που το χρησιμοποίησα πάρα πολύ μέσα στη χρονιά, το ευχαριστήθηκα, έχει πολύ καλή απόδοση στο πρόσωπο. Είναι λίγο πουδρένιο και έχει και λίγο kickback, δηλαδή βγάζει λίγο σκονίτσα όταν θα περάσετε το πινέλο από πάνω. Παρ' όλα αυτά δεν υστερεί καθόλου σε ποιότητα το συγκεκριμένο προϊόν. Θα σας κάνω και λίγο swatch τις αποχρώσεις. Εδώ φυσικά είναι το bronzer, βλέπετε τι καλή απόδοση έχει και εδώ είναι η πούδρα. Έχει, σας λέω, πάρα πολύ καλή απόδοση. Δείτε. Και απλώνονται πάρα πολύ ωραία στο πρόσωπο. Η διάρκεια του συγκεκριμένου προϊόντος είναι αρκετά καλή, δεν είναι super, δεν είναι από τα bronzer που θα σας διαρκέσουν 24 ώρες, όμως έχει μια σχετικά καλή διάρκεια και θεωρώ ότι για την τιμή του είναι ένα πάρα πολύ αξιόλογο προϊόν. Και μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι σε μία συσκευασία παίρνετε δύο διαφορετικά προϊόντα. Και να σας πω επίσης ότι εγώ δεν τα έχω χρησιμοποιήσει μόνο στο πρόσωπο για κοψίματα ή για φωτεινότητα. Έχω χρησιμοποιήσει τις συγκεκριμένες πούδρες και στα μάτια για σκιές και λειτουργούν και για αυτή την χρήση πάρα πολύ καλά. Οπότε θα έλεγα ότι είναι και ένα πολυχρηστικό προϊόν. Το δεύτερο bronzer που επέλεξα να σας δείξω το έχετε ξαναδεί στο κανάλι μου. Είναι από τα The Body Shop και λέγεται Honey Bronzer, είναι αυτό εδώ. Απ' έξω η συσκευασία έχει αυτό το σχέδιο της κυρίθρας, αν μπορείτε να το δείτε. Μέσα έχει ένα καθρεφτάκι η συσκευασία και το προϊόν είναι αυτό εδώ. Έχει μέσα και ανάγλυφο το σχέδιο. Νομίζω ότι μπορείτε να το δείτε. Το έχω στην απόχρωση 01 και νομίζω ότι μπορείτε να βρείτε άλλες δύο αποχρώσεις. Μία πιο μεσαία απόχρωση και μία αρκετά πιο σκουρόχρωμη. Το συγκεκριμένο bronzer δεν είναι η πρώτη φορά που το αγοράζω. Το έχω ξαναγοράσει και το έχω τελειώσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Η συγκεκριμένη απόχρωση είναι ιδανική έτσι για πιο ανοιχτόχρωμες επιδερμίδες, όπως είναι η δικιά μου επιδερμίδα. Δεν θα έλεγα ότι είναι μία πούδρα, ένα bronzer για κοψίματα. Θεωρώ ότι είναι περισσότερο για να δώσετε λίγο περισσότερη ένταση στο πρόσωπο και να του χαρίσετε έτσι μία ελαφρώς πιο ηλιοκαμένη όψη. Να πάρει λίγο ζωντάνια αυτό που λέμε το πρόσωπό μας, να μην είναι τελείως άσπρο και flat. Μ' αρέσει το γεγονός ότι δεν έχει μία μπαμ απόδοση, κάτι που δεν με τρελαίνει σε αυτά τα προϊόντα γιατί συνήθως κάνω λάθος και στη συνέχεια πάω μετά και κάνω blend και παλεύω να διορθώσω το λάθος που έχω κάνει. Μ' αρέσει το γεγονός ότι λοιπόν η απόδοση του προϊόντος αυτού χτίζεται, είναι τελείως matte, δεν έχει μέσα κάποιο shimmer ή κάποια λάμψη. Και το γεγονός ότι το έχω ξανααγοράσει αυτό το προϊόν νομίζω ότι δείχνει πόσο πολύ μ' αρέσει και πόσο πολύ το εμπιστεύομαι.
Συνεχίζω με ένα προϊόν το οποίο δεν το έχω πάρα πολύ καιρό στη συλλογή μου, το έχω γύρω στον 1,5 μήνα. Κατάφερε όμως να μπει σε αυτό το βίντεο με τα αγαπημένα bronzers της χρονιάς, γιατί με εξέπληξε πάρα πολύ και όσον αφορά με την φόρμουλά του και με την υφή του και με την απόδοσή του. Είναι λοιπόν από την μάρκα των Sephora και είναι το Bronzing Powder, είναι αυτή εδώ η συσκευασία και το έχω στην απόχρωση 02 Mogen Medium. Ελπίζω να μπορείτε να το δείτε. Μέσα έχει ένα καθρεφτάκι και το προϊόν είναι αυτό εδώ. Έχει και αυτή η συσκευασία και το προϊόν μάλλον ανάγλυφο σχέδιο. Αυτό το bronzer με εξέπληξε ευχάριστα. Πρώτα απ' όλα έχει μία υπέροχη απόχρωση. Την θεωρώ ιδανική για μας που έχουμε λίγο πιο ανοιχτό χρωμοδέρμα και πάντοτε δυσκολευόμαστε λιγάκι με τα bronzer γιατί κάποια κοκκινίζουν ή κάποια είναι πάρα πολύ σκούρα. Η συγκεκριμένη απόχρωση, από ό,τι μπορείτε να δείτε, είναι αρκετά ψυχρή και πραγματικά θεωρώ ότι είναι ιδανική για την δική μου επιδερμίδα και για τα δικά μου χρώματα. Έχει μια πάρα πολύ απαλή υφή. Να σας δείξω και λίγο την απόδοση και την απόχρωση. Έχει αρκετά καλή απόδοση χωρίς να είναι αυτό το μπαμ που σας είπα ότι εμένα δεν μου αρέσει. Απλώνεται πάρα πολύ ωραία και μπλεντάρεται πάρα πολύ εύκολα στο πρόσωπο, δεν με δυσκολεύει καθόλου και αυτός είναι ένας από τους λόγους που αποφάσισα να το βάλω στο βίντεο με αγαπημένα bronzer της χρονιάς. Έχει ένα ελαφρύ άρωμα που μου θυμίζει κάτι γλυκό, ίσως κακάο ή κάτι τέτοιο και επίσης να σας πω ότι έχει και αρκετά καλή διάρκεια πάνω στο πρόσωπο. Είναι ένα προϊόν το οποίο δεν είναι πάρα πολύ οικονομικό, όπως για παράδειγμα το προϊόν της Wet n Wild που σας έδειξα, αλλά θεωρώ ότι είναι μέσα στα όρια των drugstore τιμών. Και τον 1,5 μήνα που το έχω στη συλλογή μου πραγματικά το ευχαριστήθηκα, το χρησιμοποιώ σχεδόν κάθε μέρα από τότε που το πήρα. Δεν έχει τύχει ακόμα να σας το δείξω σε κάποιο βίντεο γιατί το δοκιμάζω. Σίγουρα όμως μέσα στο 2019 θα το δείτε αυτό το προϊόν σε βίντεο και θα το δοκιμάσουμε παρέα, να το δείτε κι εσείς στην πράξη. Οπότε αναμείνατε, αν θέλετε να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό το προϊόν, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ενημερώσεις για όλα τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν. Περνάω και σε ένα bronzer το οποίο πραγματικά όταν είχε πρωτοκυκλοφορήσει είχε κάνει τέτοιο ντόρο και τέτοιο χαμό στα social media και στο YouTube, το οποίο πραγματικά ακόμα το θυμάμαι, ήταν κάτι ασύλληπτο και μιλάω για το Butter Bronzer από την Physicians Formula, είναι αυτό εδώ. Το έχω στην απόχρωση Butter Bronzer, γιατί αν θυμάμαι καλά έχει και άλλη μία η οποία λέγεται Light Butter Bronzer, αυτή είναι η κανονική απόχρωση. Είναι ένα προϊόν το οποίο έχει καταρχήν μία πανέμορφη συσκευασία, η οποία σηκώνεται εδώ το προϊόν σε αυτό το σημείο, έχει από κάτω και καθρεφτάκι και έχει και ένα απλικατέρ το οποίο είναι σε σφουγγαράκι και είναι λίγο ιδιαίτερο, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ το συγκεκριμένο, αλλά υπάρχει και είναι κάτι θετικό αυτό το ότι έχετε ένα απλικατέρ να βάλετε αυτό το προϊόν. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από το άρωμα γιατί αυτό είναι που σε κατακλείζει όταν ανοίγεις το προϊόν. Μυρίζει καρύδα, μυρίζει πίνα κολάντα, κάτι τέτοιο. Μυρίζει εκπληκτικά, θυμίζει καλοκαίρι. Νομίζω ότι μπορώ να κάθομαι ώρες και να σνιφάρω τη μυρωδιά αυτού του προϊόντος. Έχει μια απίστευτη μυρωδιά και το bronzer όμως σαν προϊόν είναι πάρα πολύ καλό. Έχει και αυτό ένα ανάγλυφο σχεδιάκι από ό,τι μπορείτε να δείτε. Αυτό σίγουρα όμως δεν έχει τόσο πολύ σημασία. Το προϊόν αυτό καθεαυτό είναι φανταστικό, έχει μια πάρα πολύ απαλή υφή, Θα σας κάνω και swatch να δείτε απόδοση και απόχρωση. Εδώ, δεν το έχω κάνει και σε πάρα πολύ καλό σημείο, αλλά νομίζω ότι μπορείτε να το δείτε. Το κάνω λίγο πιο εδώ. Έχει αρκετά καλή απόδοση από ό,τι μπορείτε να δείτε, χωρίς πάλι να είναι αυτό το μπαμ στα ζυγωματικά. Μπορείτε να χτίσετε το χρώμα πάνω στα ζυγωματικά σας, αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο έντονο ή να το αφήσετε σε λίγο πιο απαλή ένταση, ας το πούμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το γεγονός σε αυτό το προϊόν ότι μπλεντάρετε πάρα πολύ εύκολα. Ειλικρινά δεν θα χρειαστείτε
να προσπαθήσετε καθόλου για να το κάνετε blend στο πρόσωπό σας. Θα πάρετε ένα πινέλο πραγματικά τσικ τσικ και με 2 περασιές θα έχετε ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Ειλικρινά σας μιλάω, είναι φανταστικό αυτό το προϊόν. Δεν είναι ένα πάρα πολύ οικονομικό προϊόν, θα έλεγα ότι είναι λίγο πάνω από το μέσο όρο των drugstore προϊόντων. Θεωρώ όμως ότι αξίζει τα χρήματά του, ότι έχει εκπληκτική ποιότητα, η φόρμουλά του είναι φοβερή. Επίσης έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια μέσα στην ημέρα και το έχω τεστάρει το συγκεκριμένο και τους καλοκαιρινούς μήνες που έχει έντονη ζέστη και άντεξε πάρα πολύ καλά, πρέπει να σας πω, οπότε τσεκάρετε και αυτό το προϊόν. Η Physicians Formula είναι μια εταιρεία που δεν ακούγεται πάρα πολύ στο ελληνικό YouTube, ίσως γιατί δεν μπορείτε να βρείτε και τόσο εύκολα τα προϊόντα της. Έχω δει σε κάποια Hondo Center να έχουν stand της Physicians Formula. Νομίζω ότι έχω δει στα Hondo Center στην Ερμού να έχει. Νομίζω όμως ότι μπορείτε να το βρείτε αυτό το προϊόν κατά κύριο λόγο ιντερνετικά και εκεί μπορεί να το βρείτε σίγουρα και σε καλύτερη τιμή. Οπότε αν σας ενδιαφέρει να το τσεκάρετε αυτό το προϊόν θα σας έχω και για αυτό link στο κουτί πληροφοριών, οπότε θα μπορέσετε να πάτε να το δείτε, να δείτε την τιμή του, τα συστατικά του και όλα αυτά. Και θα περάσω να σας δείξω το τελευταίο αγαπημένο bronzer για το 2018, το οποίο αυτή τη φορά είναι από μια high-end εταιρεία και είναι ένα πασίγνωστο προϊόν. Είναι το Hoola της Benefit, είναι αυτό εδώ το προϊόν. Έχει την γνωστή συσκευασία στο τετράγωνο κουτάκι, ανοίγει κάπως έτσι. Μέσα έχει ένα καθρεφτάκι το οποίο εντάξει δεν θα έλεγα ότι εμένα με έχει βολέψει και πάρα πολύ. Και επίσης έχει και ένα πινελάκι το οποίο είναι πολύ ωραίο, είναι αρκετά flat. Δεν το έχω τώρα εδώ να σας το δείξω, αλλά νομίζω ότι θα το έχει πάρει το μάτι σας σε κάποιο βίντεο. Το πινελάκι είναι πάρα πολύ καλό γιατί το σχήμα του βοηθάει ώστε να κάνετε ευκολότερα τα κοψίματά σας. Το προϊόν μέσα έχει μια πάρα πολύ ωραία ψυχρή απόχρωση. Είναι ιδανική για να κάνετε κοψίματα στο πρόσωπο. Όχι ότι δεν μπορείτε να ζεστάνετε και το πρόσωπό σας γενικότερα με αυτό το προϊόν και να δώσετε λίγο περισσότερο χρωματάκι. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο bronzer. Να σας το κάνω και αυτό swatch στο χέρι μου να το δείτε. Σας το κάνω εδώ. Είναι αυτό εδώ λοιπόν. Νομίζω ότι εδώ στην κάμερα φαίνεται λίγο πιο θερμή η απόχρωσή του, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια αρκετά ψυχρή απόχρωση. Έχει πάρα πολύ ωραία και απαλή υφή, απλώνεται πολύ όμορφα στην επιδερμίδα, ούτε και εδώ θα δυσκολευτείτε να το μπλεντάρετε και να το περάσετε σε όλο σας το πρόσωπο. Προτιμώ να το περνάω με ένα λίγο πιο έτσι πυκνό και μικρό πινέλο όταν θέλω να κάνω κοψίματα και όταν θέλω να ζεστάνω το πρόσωπό μου γενικότερα μου αρέσει να το χρησιμοποιώ με ένα πιο φουντωτό πινελάκι. Είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν, σίγουρα δεν είναι οικονομικό, είναι ένα αρκετά ακριβό προϊόν και να σας πω ότι η ποσότητα που παίρνετε σε αυτή την τιμή είναι στα 8 γραμμάρια. Και μιας και αναφέρθηκα στην ποσότητα, να σας πω και τις ποσότητες των άλλων προϊόντων. Αυτό από την Wet n Wild είναι στα 12,5 γραμμάρια, αλλά σκεφτείτε ότι έχει 2 προϊόντα μέσα. Το bronzer από τα The Body Shop είναι στα 11 γραμμάρια. Το bronzer από τα Sephora είναι στα 9 γραμμάρια. Και το bronzer από την Physicians Formula είναι στα 11 γραμμάρια. Οπότε από αυτά που σας έδειξα, το Hoola της Benefit έχει τη λιγότερη ποσότητα, οπότε σίγουρα είναι που είναι ήδη ένα αρκετά ακριβό προϊόν. Το γεγονός ότι έχει και λιγότερη ποσότητα σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα, θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο μείον στο συγκεκριμένο προϊόν, όμως έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα, δεν είναι τυχαία πολύ αγαπημένο bronzer πάρα πολλών make-up artist και πάρα πολλών YouTubers που δείχνουν μακιγιάζ κλπ. Είναι ένα φοβερό προϊόν. Και αν θα θέλετε να το δοκιμάσετε, υπάρχουν στα Sephora και δειγματάκια σε πιο μικρή συσκευασία, οπότε δεν χρειάζεται να πληρώσετε κατευθείαν την μεγάλη συσκευασία για να το δοκιμάσετε. Μπορείτε να πάρετε πρώτα το μικρό Hoola για να το τεστάρετε και να δείτε αν σας κάθεται καλά και αν σας ταιριάζει και στη συνέχεια εάν σας αρέσει και μπορείτε να διαθέσετε τα χρήματα για να πάρετε την κανονική συσκευασία.
Αυτά λοιπόν ήταν τα πιο αγαπημένα μου bronzer για το 2018. Ελπίζω να σας άρεσαν τα προϊόντα που σας έδειξα και να βρήκατε αυτό το βίντεο ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like σε αυτό το βίντεο και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι εάν δεν είστε ήδη συνδρομητές. Πατήστε και το καμπανάκι, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα σας έρχονται ενημερώσεις για όλα τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Πηγαίνετε και ανοίξτε το κουτί πληροφοριών για να βρείτε αναλυτικά γραμμένα και με links όλα τα προϊόντα και επίσης εκεί θα μπορέσετε να βρείτε links και για όλα μου τα social media. Εννοείται ότι περιμένω κάτω στο σχόλιο να μου γράψετε δικά σας αγαπημένα bronzer και αν έχετε να μου προτείνετε κάποιο bronzer για να δοκιμάσω μέσα στο 2019. Εμείς τα λέμε πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλους. Γεια σας!